Καλησπέρα στα Handy Brand Girls. Και για δείτε, ο καινούριος χώρος της Handy Brand και είμαστε πολύ χαρούμενοι σήμερα. Θα ξεκινήσουμε μια πάρα πολύ ωραία τσαντούλα να δούμε, που την είδαμε πολλές φορές σε φωτογραφίες και τα λοιπά, τη Handy Bag. Θα σας τη φέρω από εδώ να τη δείτε. Εδώ, αυτή την κούκλα, την ομορφιά, τη βλέπετε? Την έχετε φτιάξει μερικές κιόλας. Την είχαμε βγάλει από το καλοκαίρι σας σχέδιο. Σας είχα πει το λόγο, ήταν για ένα serial που μας ζητήθηκε κάτι παρόμοιο. Και για αυτό το λόγο βγήκε λίγο vintage. Λίγο αυτή η γραμμή της grayscale, το παλιό στυλ. Η τσάντα φυσικά μπορεί να πλεχτεί και με άλλο τρόπο. Πιο ίσιο, εδώ και χωρίς πλαϊνά θα μπορούσε να έχει πάτο. Να σας την ανοίξω κιόλας, να τη δείτε. Και είναι με μαγνητάκι εσωτερικό κουρουμποτό. Θα τη βρούμε στο e-shop σε πάρα πολύ ωραία χρώματα. Και την αγκράφα εδώ που είναι σχεδιαστική. Κουμπώνει με το μαγνήτη. Τα πλαϊνά μας έχουν πάνω την καμάρα. Και το χεράκι εδώ πάνω που είναι με τα μπουλ στα μεταλλικά. Που βγαίνουν κιόλας και αν θέλετε μακραίνει με αλυσίδα. Όλα αυτά θα τα βρείτε μέσα και μπορείτε να μου γράψετε ό,τι χρειάζεστε για λεπτομέρειες για αυτή την τσάντα. Αυτή είναι η Handy Bag και αυτή θα φτιάξουμε σήμερα. Βήμα-βήμα, εσείς και εγώ. Πάμε να δούμε τα ωραία της υλικά. Το καπάκι μας, τη Handy, με τις τρυπούλες πίσω για να μπορείτε να το ράψετε. Ένα ζευγάρι πλαϊνά της Handy με πάνω τα μεταλλικά ημίκυκλα για να πιάσετε το μακρύ χεράκι. Ένα βελονάκι 3,5 της Handy Brand. Ένα βελονάκι 4 εργονομικό δικό μας. Μία μεζουρίτσα, εύκολα τα υλικά της. Ένα ψαλιδάκι και μερικά μάρκερ για τα σημαδάκια. Για να κρατήσουμε το πλεκτό μας. Και νήμα κατενέλα, μία μπομπίνα μόνο, 500 γραμμαρίων που φτάνει για όλη την τσάντα μας. Πάμε λοιπόν να δούμε βήμα-βήμα τη Handy Bag. Αυτή την τσάντα δεν είναι ένα μονοκόμματο κομμάτι όπως σας έχουμε δείξει τις περισσότερες φορές όταν έχουμε δερμάτινα πλαϊνά στην τσάντα μας. Προτιμήσαμε να γίνει ένα κομμάτι μπροστά και ένα κομμάτι το πίσω μέρος που ενώνονται εδώ. Την ένωση τη βλέπετε όσες γνωρίζετε. Ο λόγος είναι ένας, να βγει η τσάντα ισομερές και είναι ένα μικρό κολπάκι που εμείς εδώ σας το λέμε. Εντάξει, πάμε να ξεκινήσουμε να σας δείξω το έτοιμο κομμάτι για να σας εξηγήσω πώς γίνεται. Θα αφήσω την τσαντούλα μου στην άκρη. Λοιπόν, εδώ είναι τελειωμένη και θέλω να σας δείξω από την αρχή πώς ξεκινάμε για να το καταλάβετε λίγο καλύτερα. Θα πάρω τη μεζουρίτσα μου και θα σας εξηγήσω. Έχουμε ξεκινήσει με 23 πόντους. Σε αυτό το κομμάτι δεν έχει γίνει το περιμετρικό άριχτο όπως βλέπετε. Και πάμε σε ύψος 23 πάλι εκατοστά. Από ό,τι βλέπετε εδώ που είναι τα μάρκερ θα μπουν και τα ανοίγματα στο άριχτο. Δηλαδή θα κάνουμε 2 άριχτα μέσα στο συγκεκριμένο θυλάκι όπως είναι τα μάρκερ μου. Στην 7η, στην 13η και στη 19η σειρά. Ξεκινάμε λοιπόν. Ξεκινάμε με το νήμα κατενέλα. Θα ξεκινήσω με τα άριχτα, να σας δείξω λιγάκι. Πλέκουμε αλυσιδάκια στον αέρα για να γίνει η πρώτη σειρά. Αν έχετε άλλο νήμα μπορείτε να μετράτε με βάση το καπάκι, να πάτε με τα εκατοστά που σας είπα στην αρχή. Τα 23 εκατοστά. Τα θυλάκια που θα κάνω είναι 30 συν 1 που θα σηκώσουμε για να γυρίσουμε. Αν πλέκετε άλλο νήμα θα κάνετε 23 εκατοστά. Μην μπερδευτείτε. 20, 21, 22, 27, 28, 29, 30. Σηκώνουμε ένα στον αέρα και ξεκινάμε να κάνουμε τη βάση μας τα άριχτα. Το κλασικό άριχτο που ξέρετε. Σας επέλεξα μια εύκολη πλέξη για αυτή τη τσάντα, γιατί πιο πολύ θέλω να δείτε το μικρό τρίκ πώς γίνεται αυτό το στυλ που έχει το πιο vintage. Το άνοιγμα δηλαδή. Προχωράμε μέχρι το τέλος. Είπαμε με κατενέλα κάνουμε 30, αλυσιδάκια, γαϊτανάκια στον αέρα. Αν κάνετε με άλλο νήμα θα κάνετε 23 εκατοστά περίπου για να μπορέσετε να μπείτε και να βάλετε το καπάκι της Handy. Γιατί όταν έχουμε δερμάτινα αξεσουάρ πηγαίνουμε με βάση τα δερμάτινα και το μήκος τους. Σε αυτό το κομμάτι λοιπόν προχωράμε να τελειώσουμε και τη δεύτερη σειρά μας που πρέπει να φτάσουμε μέχρι την 7η σειρά για να σας δείξω το άνοιγμα. Είναι καλό την τσάντα να την πλέκουμε με εργονομικό βελονάκι, το έχουμε ξαναπεί γιατί μπορείς και κοντρολάρεις τον τρόπο που πλέκεις, βλέπετε γερνάει, ενώ με ένα απλό βελονάκι η τσάντα δεν θα είναι τόσο καλά φτιαγμένη. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος της 6ης σειράς. Μπαίνουμε εδώ, προσέχετε το τελευταίο θυλάκι όπως έχουμε πει όταν πλέκουμε ευθεία. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον ανέρα, γυρνάμε
Και τώρα ξεκινάει η 7η σειρά μας. Θα σας βάλω το μάρκερ για να το βλέπετε. Ξαναβάζω το νήμα στο βελονάκι μου, μικραίνω τον πόντο μου. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θα μπουν 2 άρεχτα σε αυτό εδώ το θυλάκι. Μία φορά που μπαίνω, εδώ. Και άλλη μία στο ίδιο θυλάκι. 2 άρεχτα λοιπόν στο πρώτο θυλάκι της 7ης σειράς. Συνεχίζουμε με 1 άρεχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε στο τέλος της σειράς μας που θα βάλουμε πάλι 2 άρεχτα στο τελευταίο θυλάκι. Όταν κάνουμε ανοίγματα σε ευθύ κομμάτι σημαίνει ότι βάζουμε άνοιγμα στη συγκεκριμένη σειρά στην αρχή αλλά και στο τέλος. Αλλιώς δεν θα είναι ομοιόμορφο το πλεκτό μας. Όπως σας είπα, θα πλέξουμε 2 κομμάτια ξεχωριστά, το μπροστινό κομμάτι και το πίσω κομμάτι της τσάντας. Θα μπορούσε να γίνει και ένα μονοκόμματο, αλλά μας άρεσε αυτή η διαφορετικότητα που κάνει αυτό. Έχουν ίδια φορά τα άρεχτα, η τσάντα δείχνει το ίδιο πίσω και μπροστά και έχει μια διαφορά και ένα τσικ πιο πάνω αρχοντιάς, τα 2 κομμάτια. Απ' την άλλη είναι πολύ εύκολο να βάλεις τη φόδρα γιατί θα είναι 2 κομμάτια. Φυσικά, αν θελήσετε, μπορεί να κάνετε μια άλλη πλέξη και απλά να βάλετε τα ανοίγματα. Θα ήταν πάρα πολύ ωραία να γίνει πλέξη κανέστρο. Θα ήταν πάρα πολύ ωραία να γίνει πλέξη sugar που έχουμε δείξει ένα άλλο βίντεο αν θέλετε. Αλλά πάντα τα ανοίγματα στις σειρές που σας είπα. Και έχουμε φτάσει πάλι στο τέλος της 7ης σειράς. Εδώ λοιπόν θα βάλουμε πάλι τα 2 ανοίγματα όπως είπαμε. Εδώ πιάνουμε το θυλάκι μας, κάνουμε ένα άρεχτο και ξαναμπαίνουμε στο ίδιο θυλάκι να κάνουμε ένα δεύτερο άρεχτο. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και ξεκινάμε την 8η σειρά μέχρι να φτάσουμε στη 13η που θα ξανακάνουμε το άνοιγμα δεξιά και αριστερά του πλεκτού μας. Και το ίδιο θα γίνει και στη 19η σειρά μέχρι να το φτάσουμε 23 εκατοστά. Φτάσαμε εδώ πάνω στην 32 σειρά για το πλεκτό μας με το νήμα κατενέλα. Θα θέλω εδώ σε αυτό το σημείο να σας δείξω πού θα γίνουν ακριβώς τα ανοίγματα σαν ένα σχεδιάγραμμα για να το καταλάβουμε όλες σωστά. Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει όπως είπαμε με 30 θηλιές ή 23 εκατοστά, αν πλέκετε με άλλο νήμα. Στην 7η σειρά βάλαμε 2 ανοίγματα στην αρχή και 2 ανοίγματα στο τέλος. Στη 13η σειρά βάλαμε πάλι 2 ανοίγματα στην αρχή και 2 ανοίγματα στο τέλος. Στη 19η σειρά το ίδιο, 2 ανοίγματα στην αρχή και 2 στο τέλος. Και συνεχίζουμε από τη 19η μέχρι 32 σειρές. Ή αλλιώς πάλι 23 πόντους. Αυτά είναι μετρημένα για να μπορούν να μπουν τα δερμάτινα στοιχεία της Σάντι και γι' αυτό μετράμε ακριβώς. Θα τελειώσω τώρα τη σειρά την 32, πάλι με άρεχτο. Όλη η τσάντα είναι ένα άρεχτο, απλά σε λίγο θα δούμε το κολπάκι, πώς θα γίνει αυτή η τσάντα από τα 2 της κομμάτια και πώς θα ενώσουμε. Όταν πλέκουμε ευθεία, προσέχουμε να πλέκουμε πάντα με τον ίδιο τρόπο. Προσέχετε να μην αφήνετε το πλεκτό σας πολλές μέρες και να το ξαναπιάνετε, γιατί πολλές φορές εμείς οι γυναίκες πλέκουμε λίγο συναισθηματικά, όπως λέω, και μπορεί να φανεί στο πλεκτό. Και είναι και ο λόγος που προτιμώ να κάνουμε 2 κομμάτια και όχι 1. Φτάσαμε εδώ στο τέλος μας, τραβάμε το νήμα μας, να κλειδώσουμε το πλεκτό μας. Είναι έτοιμο το ένα κομμάτι. Δεν θα συνεχίσουμε με το περιμετρικό άρεχτο γύρω-γύρω σε αυτή την περίπτωση. Θα πάμε και θα ενώσουμε τα 2 κομμάτια από κάτω στη βάση. Και μετά θα κάνουμε γύρω-γύρω το άρεχτο το περιμετρικό που ξέρετε για να ενώσουμε με τα δερμάτινα πλαϊνά μετά. Παίρνω το δεύτερο κομμάτι να σας το δείξω. Είναι το ίδιο ακριβώς. Και θα σας δείξουμε το κόλπο να ξεκινήσουμε από τη μέση όπως είπαμε. Τι θα κάνουμε? Έχουμε αυτή τη στιγμή τα ίδια θυλάκια σε αυτή την πλευρά και στην άλλη πλευρά. Μετράμε, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε και μάρκερ αν δεν σας βολεύει να βάλετε εδώ. Εγώ τώρα για να μπορείτε να το δείτε καθαρά δεν θα σας βάλω. Προτιμώ να ξεκινήσω από τη μέση του πλεκτού μου κάπου. Μπαίνω, κοιτάξτε το θυλάκι, παίρνω το πίσω θυλάκι. Δεν θέλω να φαίνεται και το πίσω θυλάκι από εδώ. Έτσι, το πίσω νεύρο από το θυλάκι. Τραβάω το νήμα μου. Αφήνω αρκετό νήμα για να πλέξω την αριστερή μου πλευρά, μικρό κολπάκι αυτό. Θυμηθείτε με, μην ξεκινάτε από την άκρη, θα σας τρώσει καλύτερα το πλεκτό σας. Το ίδιο λοιπόν θα πάω από εδώ,
Ορίστε. Με τη βελόνα μπετονιά, όπως σας είπα, είναι το ένομα σίγουρο και για κάποιον που δεν ξέρει. Με το βελονάκι πιστεύω ότι είναι πιο εύκολο για μία έμπειρη που ξέρει καλά, για να μην βγει χοντροκομμένο το ένομα και φαίνεται πολύ. Περνάμε λοιπόν και ράβουμε. Είναι τα ίδια βήματα που σας έχω δείξει και στο δεύτερο βιβλίο, αν θυμάται κάποια από τα κορίτσια και αν το έχει διαβάσει. Έχετε διαβάσει, κορίτσια? Έχετε μελετήσει, μήπως? Θα δείτε πόσο πιο ωραία θα βγει η τσάντα με αυτόν τον τρόπο που το κάναμε 2 κομμάτια. Μπορεί να είναι πιο εύκολο ένα κομμάτι, αλλά είπαμε ότι εμείς δεν είμαστε μόνο για τα εύκολα. Ένα handy girl δεν είναι μόνο για εύκολα πράγματα, αλλά είναι για σπουδαία και όμορφα πράγματα. Και συνεχίζουμε έτσι μέχρι να φτάσουμε στο τέλος και πάμε μετά και βάζουμε τη βελόνα μας από την άλλη πλευρά για να πλέξουμε και το άλλο σημείο. Μικρά πραγματάκια που είναι τόσο σημαντικά για να βγει πραγματικά μια handy brand bag. Ολοκληρώσαμε το ένομά μας. Πω μια ομορφιά, κοιτάξτε τι τέλειο που βγήκε, κοιτάξτε τι ομορφιά έχουμε κάνει εδώ, κοιτάξτε τι ωραία σάντι θα γίνει αυτή. Το επόμενο βήμα τώρα. Όπως έχουμε πει, σε όλα τα πληκτά που είναι ευθεία, θα πρέπει να κάνουμε μία σειρά περιμετρικά άριχτο. Θα το κάνουμε αυτό και μετά θα πάμε στο επόμενο βήμα που είναι πώς βάζουμε φόδρα και πώς βάζουμε στακάρισμα. Ξαναπαίρνουμε το νήμα μας, που έχει μείνει αρκετούτσικο, κοιτάξτε, με το νήμα κατενέλα είναι αρκετό. Θα πάρουμε το βελονάκι νούμερο 4 που πλέκαμε πριν, θα ξεκινήσουμε από ένα σημείο για μένα κάπου στο πλάι, όχι εδώ πάνω, προσέχτε με αυτό. Όπου σας βολεύει, κάπου που να βλέπετε καθαρά το θυλάκι θέλω. Αφήνετε λίγο νήμα και αυτό γίνεται για να μην φανεί η ένωση κάπου. Γι' αυτό το λόγο και μόνο. Λοιπόν, και ξεκινάμε και πάμε περιμετρικά σε όλο το ωραίο πλεχτό που φτιάξαμε. Το πρώτο θυλάκι θα σας ανοίγει λίγο, αλλά όταν φτάσουμε τον κύκλο μας θα το φτιάξουμε. Τι ωραία ρε κορίτσια που θα γίνει αυτή η τσάντα. Τι ομορφιά είναι αυτή. Πάλι άριχτο από ό,τι βλέπετε, δεν αλλάζουμε πλέξη σε αυτή την περίπτωση. Σας είπα, θα σας τα δείξω εύκολα τα πράγματα. Απλά εσείς θα θυμηθείτε αυτά τα μικρά μυστικά που σας έδειξα που θα κάνουν αυτή την τέλεια τσάντα. Σας υπενθυμίζω άλλη μια φορά ότι όλα τα υλικά αυτά μπορείτε να το βρείτε και μέσα στο e-shop μας, το kit δηλαδή της Sandy, με όλα τα υλικά επιλεγμένα σε διάφορα χρώματα. Υπάρχουν κάτι ωραία vintage, μπρονζέ, ασημί, μουσταρδί, μπορντό, το λαδί, το καινούριο. Πω να δείτε κάτι χρώματα. Γράψτε ό,τι μήνυμα θέλετε, ρωτήστε με ό,τι θέλετε και εννοείται θα σας απαντήσω. Σας πάω λίγο γρήγορα σε αυτό το βίντεο γιατί η πλέξη είναι το άριχτο, το single crochet που νομίζω το ξέρουμε όλες. Αν κάποια δεν το ξέρει ζητώ συγγνώμη, πάμε γρήγορα, αλλά υπάρχουν άλλα βιντεάκια που την έχουμε δείξει αυτή την πλέξη, τη βασική και μπορείτε να το δείτε αναλυτικά. Ρίξτε μια ματιά και στο YouTube channel, είναι πολλά ωραία τα βιντεάκια που έχουμε. Εδώ προσέχουμε λίγο που μπαίνουμε, είναι λίγο αν βλέπετε από σειρούλα θα πηγαίνετε κάπως. Πιάνετε δηλαδή εδώ το θυλάκι, δεν είναι σαν 2 θυλάκια, μπαίνετε λίγο πιο μέσα από το θυλάκι. Έτσι, για όποια δεν το γνωρίζει αυτό. Θα γυρίσω και θα μπω εδώ 2 φορές γιατί μου αρέσει για να κάνω τη στροφή μου. Αυτό ήθελα να δείτε, για να στρώσει καλύτερα το πλεχτό μου και να γίνει λίγο πιο τετραγωνισμένο. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο περιμετρικά μέχρι να φτάσουμε πάλι στο σημείο εδώ που ξεκινήσαμε και που θα ενώσουμε αυτό το νήμα και θα το περάσουμε από κάτω όπως έχουμε δείξει σε άλλα βίντεο. Και φτάσαμε στο τέλος του περιμετρικού άριχτου που φτιάξαμε. Καθίστε να σας το τελειώσω, να δείτε και ένα ωραίο κολπάκι πώς κλείνουμε τη σειρούλα αυτή που φτιάξαμε γύρω-γύρω. Έχουμε ακόμα ένα άριχτο εδώ. Λοιπόν, θα κάνουμε άλλο ένα, δεν είναι και απαραίτητο, αλλά εγώ θα το κάνω. Κόβουμε το νήμα μας, προσέχτε με, από το κουβαράκι. Τραβάμε έξω και θα σας δείξω πάλι με τη βελόνα μπετονιά που μου αρέσει να τη χρησιμοποιώ τόσο πολύ. Πώς θα το κάνουμε ώστε να μην έχει κανένα σημαδάκι το πλεχτό μας. Εδώ είναι το πρώτο θυλάκι που φτιάξαμε. Εντάξει, το πρώτο άριχτο. Μπαίνω από εδώ. Ωραία, ωραία.
τραβάω και ξαναμπαίνω εδώ να κάνω ένα ψεύτικο άριχτο κατά κάποιο τρόπο. Το κάνω με τη βελόνα. Μπαίνω από κάτω το νήμα μου, σε κάποιο σημείο που με βολεύει. Και τώρα εδώ γυρνάω το πλεκτό μου και περνάω αυτό το κομμάτι που περισσεύει ώστε να μην μου λυθεί ποτέ κάπου μέσα στο πλεκτό όσο μπορούμε πιο βαθιά. Το ίδιο θα πρέπει να κάνετε με όλα τα κομμάτια που περισσέψανε. Γιατί μην ξεχνάτε, είχαμε 2 κομμάτια που ενωθήκανε, που σημαίνει είχατε αρκετές κλωστούλες που πρέπει να τις περάσετε κάπου βαθιά κατά μήκος του πλεκτού για να είμαστε νοικοκυρεμένες. Εντάξει, όσο μπορούμε πιο μέσα. Το ίδιο πρέπει να γίνει και στο άλλο κομμάτι εδώ, γιατί μετά είναι το επόμενο στάδιο που θα πρέπει να μπει το στακάρισμα και η φόδρα μας. Ναι, κορίτσια μου. Λοιπόν, εδώ όλα τα κομμάτια, τα πλεκτά λοιπόν, όσο πιο βαθιά το πάτε, όσο πιο πολύ το περάσετε, τόσο πιο καλά σταθεροποιείτε το πλεκτό σας. Σε αυτά τα σημεία κρίνονται οι λεπτομέρειες και στο πόσο καλή είναι η τσάντα σας. Εδώ θα μπορούσαμε να το περάσουμε κι άλλο. Εγώ θα σας τα κόψω λίγο για να μην μας ενοχλούν τώρα που θα περάσουμε τη φόδρα. Οκ. Λοιπόν, έτοιμο. Έτοιμο το σώμα της άντης μας. Λοιπόν, το γυρνάμε από εδώ. Ήρθε η στιγμή να βάλουμε τη φόδρα μας. Το κοιτάμε ωραία, το στρώνουμε. Να σας φέρω, λέω, και 2 κομμάτια φόδρα που έχω εδώ να τα δούμε. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, πάμε. Θα βάλουμε τη φόδρα. Είναι εύκολο σε αυτό το σημείο γιατί είναι ένα κομμάτι ενιαίο. Δεν θα χρειαστεί δηλαδή να είναι καλαθάκι τσάντα για να κλείσει και να μην μπορείτε να τη βάλετε. Ανοίγουμε λοιπόν τη φόδρα, θα χρειαστείτε ένα κομμάτι φόδρα, ό,τι χρώμα σας αρέσει εσάς και ένα κομμάτι καμβά πλαστικό που έχουμε δείξει σε άλλα βίντεο που θα τα δείτε στο description, για να μην καθόμαστε τώρα να το ξαναβλέπουμε. Η φόδρα στο ίσιο κομμάτι μπορεί να το δείτε και στο βιβλίο μας, το νούμερο 2, όλα για τη χειροποίητη τσάντα. Οκ, πάμε λοιπόν στο επόμενο στάδιο τώρα, για να δούμε πώς θα ενώσουμε τα πλαϊνά με το σώμα της τσάντας, εφόσον έχουμε βάλει τη φόδρα εσωτερικά. Το βάζουμε για λίγο στην άκρη και ξεκινάμε να παίρνουμε τα 2 πλαϊνά. Εδώ σας έχω το ένα έτοιμο ήδη, κορίτσια. Παίρνουμε πάλι το νήμα μας, την ίδια μπομπίνα που είχαμε και πριν δηλαδή. Έχει μείνει από ό,τι βλέπω, θα μας φτάσει και για ένομα, μια χαρά. Λοιπόν, θα σας προτείνω σε αυτή την τσάντα να ξεκινήσετε από εδώ. Όπως βλέπετε, τα πλαϊνά της Handybrand είναι με τρυπούλες περιμετρικά και θα μπούμε να κάνουμε άριχτα με τον τρόπο που θα σας δείξω τώρα. Μπαίνουμε στη μεσαία τρύπα από εδώ. Σε αυτή την περίπτωση θα ξεκινήσουμε από το κάτω μέρος και έχουμε πάρει το βελονάκι νούμερο 3,5. Μισό νούμερο μικρότερο από ό,τι πλέκαμε πριν το νήμα κατενέλα. Και γενικά το νούμερο 3,5 το προτιμάμε όταν μπαίνουμε σε τρυπούλες στα δερμάτινα μέρη της Handybrand. Ξεκινάμε λοιπόν και κάνουμε εδώ το πρώτο θυλάκι, ξαναμπαίνουμε και κάνουμε ένα δεύτερο άριχτο εδώ, 2 θα κάνουμε σε αυτή την περίπτωση. Στην επόμενη τρυπούλα θα κάνουμε 1. Δεν θα είναι παντού 2, δεν είναι ωραίο. Το δοκιμάσαμε και δεν μου άρεσε καθόλου. Στο επόμενο 2, μία φορά που μπήκα και άλλη μία στην ίδια τρυπούλα. Εδώ θέλει λίγο προσοχή γιατί οι τρυπούλες είναι πιο μικρούλες και μπορεί λίγο να πιέζεστε με το νήμα. Γενικά στις γωνίες θα κάνουμε 2 άριχτα εδώ, 2 άριχτα στο μεσαίο της γωνίας και 2 άριχτα στο επόμενο. Εντάξει, κορίτσια μου? Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε με 2 άριχτα εδώ στην τρυπούλα που έχουμε στο δερμάτινο κομμάτι μας. Ξανά 2 εδώ για να γυρίσουμε σωστά. Λοιπόν, εδώ θα μπούμε μία φορά. Ξεκινάμε τώρα να κάνουμε ένα λάξ, ένα άριχτο σε κάθε τρυπούλα με 2 άριχτα στην επόμενη. Ένα άριχτο, 2 άριχτα εδώ. 1. Ωραία, το στρώνουμε και λίγο να δούμε ότι πάει ωραία. Και εδώ 2. Αυτό επαναλαμβάνουμε μέχρι που σε κάθε γωνία, στις 3 τρυπούλες που έχει η γωνία μας, θα μπαίνουμε 2 άριχτα, 2 άριχτα, 2 άριχτα. Και στις 4 γωνίες αυτό, μέχρι να ολοκληρώσουμε τη σειρά μας, τον κύκλο μας και να φτάσουμε εδώ. Που θα σας δείξω και εκεί ένα ωραίο κολπάκι. Και φτάσαμε στην τελευταία μας γωνία που θα βάλουμε τα 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα βάσης.
τις δερμάτινες βάσεις. Ένα και άλλο ένα εδώ με δυσκολία, όπως έχουμε πει στις τρυπούλες μας. Λίγο προσοχή στα βελονάκια μας, λίγο προσοχή στο κόλπο, το πώς μπαίνουμε μέσα για να φτιάξουμε το άριχτο. Και 2, δεύτερο μέσα στην ίδια τρυπούλα. Και εδώ 2 άριχτα, γιατί είναι το τέλος της γωνίας. Οι 3 τρυπούλες που είπαμε, σε κάθε γωνία βάζουμε 2 άριχτα. Εδώ θα βάλουμε ένα άριχτο και θα σας δείξω πώς κλείνουμε τα πλαϊνά, μια και δεν το έχουμε δείξει σε άλλο βιντεάκι. Λοιπόν, το τραβάω λίγο το νηματάκι μου για να το δείτε εδώ. Παίρνω το ψαλίδι μου, κόβω, τραβάω το νήμα μου. Ωραία, ωραία, το φτιάχνω. Παίρνω πάλι τη βελόνα μπετονιά ή και με το βελονάκι μπορείτε αν θέλετε, ό,τι σας βολεύει εσάς. Αλλά αφού το ξεκινήσαμε με τη βελονίτσα, πάμε εδώ και κοιτάξτε με, μπαίνουμε εδώ. Να κάνουμε ένα ωραίο κλείσιμο, νοικοκυρεμένο. Οκ. Πάμε στο πίσω μέρος, ενώνουμε κάπου όλες αυτές τις κλωστούλες όπως έχουμε πει πολλές φορές και σε πολλά βίντεό μας και θα το λέω και θα το ξαναλέω γιατί σας θέλω να είστε καλές νοικοκυρές σε αυτά τα θεματάκια. Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ, να μην φάμε πολύ χρόνο σε αυτό, εσείς θα το κάνετε λίγο καλύτερα από ό,τι το κάνω εγώ εδώ. Θα κόψω τις κλωστούλες μου πιο πολύ για να μην μας ενοχλούν την ώρα που θα κάνουμε το ένομα. Καθαρίζουμε τον πάγκο μας, ωραία, ωραία. Και ήρθε η ώρα που αναμένουμε όλες. Το ένομα. Θα ενώσουμε την τσάντα μας. Να τη δούμε λίγο κιόλας. Λοιπόν, θα βγάλω αυτό το χεράκι από εδώ, κάτι που θέλω να δείτε. Παιδιά, κοιτάξτε τι όμορφη που είναι. Και αν δείτε και τι άλλα ωραία χρώματα έχει, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτό είναι το πλαϊνό. Εδώ είναι το κομμάτι που έχουμε ενώσει εμείς. Σας ξαναδείχνω το ένομα εδώ για να καταλάβετε τι γίνεται. Τα 2 κομμάτια που είχαμε ενώσει πριν. Την αφήνω λίγο στην άκρη την τσάντα και θα ξεκινήσω να σας δείξω το ένομα πλαϊνού και πλεχτού. Εδώ είμαστε. Αυτό είναι το μέσα σημείο. Είναι το κομμάτι που αυτή τη στιγμή θα έπρεπε να υπήρχε η φόδρα. Τοποθετούμε εδώ τη φόδρα και το στακάρισμα, τον πλαστικό καμβά. Και μην ξεχνάτε ότι αφήνουμε τη φόδρα εδώ λίγο άραφτη σε αυτό το σημείο και από την άλλη πλευρά, ώστε να μπορούμε να βάλουμε τα μεταλλικά κουμπώματα, το μαγνητάκι μετά, που θα σας το δείξω. Σε αυτή την τσάντα είναι λίγο διαφορετικό. Δεν είναι με τα ποδαράκια. Κόβουμε το ωραίο το νήμα, το κατενέλα. Και ξεκινάμε να σας δείξω λιγάκι εδώ πώς θα ενώσουμε το πρώτο πλαϊνό. Μια πολύ ωραία ιδέα. Το πρώτο πράγμα είναι λίγο να μελετήσουμε το κομμάτι μας, να βάλετε μάρκερ και να βρείτε το σημείο που είναι το κέντρο. Το μεσαίο θυλάκι από το πλαϊνό και το μεσαίο θυλάκι από την τσάντα μας. Ειδικά αν είστε αρχάριες, κάντε το αυτό γιατί θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Σκεφτείτε το ότι θα γίνει αυτό εδώ το κομμάτι. Βλέπετε? Πάμε λίγο να σας το ξεκινήσω και να το δείτε. Πάλι από τη μέση ξεκινάω, είναι ένα μικρό κολπάκι που μου αρέσει. Αφήνω νήμα για αυτή την πλευρά, τη δεξιά, και εγώ θα πάω να κάνω πρώτα αυτή την πλευρά. Και έχω αφήσει νήμα για να πλέξω την άλλη. Δεν θέλω πολλά κομμάτια νήματος για να μην ενώνουμε συνέχεια. Και έχουμε όλα αυτά τις μικρές κλωστούλες πίσω στο πλεχτό μας. Θυλάκι με θυλάκι πάλι. Εδώ πιάνω το πίσω θυλάκι όπως έχουμε πει. Το κάθε άριχτο έχει 2 νεύρα, άρα πιάνω το ένα νεύρο, αυτό εννοώ θυλάκι. Βλέπετε, πιάνω τη μία γραμμούλα από το θυλάκι, τη μία γραμμούλα από το θυλάκι και αρχίζω το ένομα. Εδώ προσέχω πώς θα ενώσω. Αν χρειαστεί, μπείτε και 2 φορές ένα θυλάκι για να γίνει αυτή η στροφούλα. Εσείς θα το αποφασίσετε, ανάλογα το πλεχτό σας. Εδώ. Αντιλαμβάνεστε ότι προχωράμε έτσι μέχρι επάνω. Θα φτάσουμε σε αυτό εδώ το σημείο, εδώ, και θα συνεχίσουμε από την άλλη πλευρά. Το ίδιο θα γίνει και από την άλλη πλευρά. Θα σας δείξω τα υπόλοιπα βήματα πάνω στην έτοιμη τσάντα, γιατί θα είναι πολύ πιο εύκολο και για σας. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Η συγκεκριμένη τσάντα λοιπόν έχει ενωθεί. Αυτό είναι το πλαϊνό που φτιάξατε πριν, το βλέπετε.
το γύρω-γύρω, έχετε κάνει το ένωμα με τη βελόνα μπετονιά και μην ξεχνάτε τη φοδρίτσα όπως θα τη βάλετε, εδώ θα την έχετε αφήσει ανοιχτή. Και αυτή τη στιγμή θα σας ξυλώσω λίγο τη φοδρίτσα και θα την ξαναράψω μετά για να μπορώ να σας εξηγήσω λίγο καλύτερα πώς μπαίνει ο μαγνήτης στο κούμπομα. Ίσα-ίσα να χωράει το χέρι μας. Το ίδιο θα έχετε κάνει κι εσείς. Πριν το ένωμα της τσάντας με τα πλαϊνά τα δερμάτινα είπαμε, περνάμε τη φόδρα. Τη φόδρα λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο το πάνω δεν θα την έχετε ράψει ακόμα για να μπορεί να μπαίνει το χέρι σας μέσα. Θα υπάρχει ο καμβάς, από μέσα και από έξω η φόδρα. Σε αυτή την τσάντα λοιπόν υπάρχει αυτός ο μαγνήτης. Μέσα στο kit θα βρείτε αυτό το έξυπνο τρικάκι. Κοιτάξτε, ένα μικρό δερμάτινο κομμάτι αποσκληρυντικό και μαγνήτη κουμποτό που θα πάτε και θα το έχετε περάσει από εδώ, βλέπετε, θα έχει περάσει μέσα στο πλεχτό και αυτό θα μπει μέσα από τη φόδρα και θα κουμπώσετε. Μπορείτε να δείτε εύκολα και τα βιντεάκια πώς μπαίνουν τα κουμπώματα. Αυτό όλο λοιπόν θα έχει πάει από μέσα και αυτό θα είναι απ' έξω. Κουμπώνει αυτό λοιπόν. Βλέπετε και πόσο δύσκολο είναι να ανοίξει. Το κουμπώνουμε. Είναι διαφορετικός μαγνήτης, χωρίς ποδαράκια, πολύ καλός και πολύ ωραίος. Λοιπόν, το επόμενο λοιπόν που έχετε να κάνετε, ανοιχτή η φόδρα έχουμε πει εδώ και εδώ και πάμε τώρα να δούμε με το ίδιο το νήμα, ενώνουμε το καπάκι όπως έχουμε δει σε πολλά. Νήμα εδώ στη βελόνα μας, για να σας το δείξω κιόλας να το δείτε, που αρχίζουμε και περνάμε από μέσα, ξανά περνάμε και ξαναβγαίνουμε και ράβουμε αυτό το κομμάτι. Κορίτσια, είναι έτοιμη, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, αλλά η τσάντα είναι έτοιμη. Να την κουμπώσουμε, να τη φορέσουμε και πείτε μου τώρα ότι δεν μπορείτε να τη φτιάξετε. Ολοκληρώσαμε λοιπόν τη Sandy bag μας, αυτή εδώ την όμορφη κούκλα που βλέπετε. Περιμένω να δω και τις δικές σας. Εγγραφείτε στο κανάλι μας, ρωτήστε με ό,τι θέλετε στα comments κάτω από κάθε βίντεο. Κάθε εβδομαδούλα θα ανεβάζουμε 1-2 βιντεάκια ό,τι μπορούμε παραπάνω για να δούμε όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα που βλέπετε στη Handy Brand σε βίντεο. Και details και tips και τσάντα βήμα-βήμα. Σας φιλώ γλυκά Handy Girls. Φιλάκια!